Κάθε ομοιότητα με υπαρκτούς ανθρώπους, υπανθρώπους ή ζώα, εν ζωή ή όχι, είναι συμπτωματική. Σάρα, Λουκάνικε. Θέλετε να παίξουμε? Πω ζέστη που κάνει σήμερα. Ουφ. Πείτε μου και εμένα τι διαβάζετε τουλάχιστον. Το βρήκα. Πάμε μια βόλτα στα μαγαζιά. Α, τι λέω, Κυριακή σήμερα, κλειστά είναι. Κλειστά είναι πια και τις άλλες μέρες. Λουκέτα, το ένα μετά το άλλο. Σε λίγο καιρό όμως θα ανοίγουν τις Κυριακές, είπανε. Ναι, ευτυχώς, γιατί δεν ξέρω πού να πρωτοπετάξω τα λεφτά μου. Μην ανησυχείς, ξέρω εγώ. Πρώτα θα ασχοληθούμε με την ανανέωση της γκαρταρόμπας σου. Μετά με τα μαλλιά σου, τέλος με το μακιγιάζ. Τι μπάτζετ διαθέτεις? Το μπάτζετ της ανοιχτής παλάβης. Καλά, ο συνήθως πουλιά στον αέρα πιάνεις. Σου φαίνομαι για άνθρωπος που έχει και μπάτζετ, ρε. Τότε πώς έχεις λεφτά για τα iPhone, τα Twitter και τα σουπαμούπες? Τα σουπαμούπες δεν έχουν να κάνουν με λεφτά, αλλά με προτεραιότητες. Τα σουπαμούπες καταστρέφουν την παιδικότητα. Και εγώ θέλω να χαρώ την παιδικότητά μου. Κοίτα ρε, το μικρομέγαλο που θέλει να χαρεί και την παιδικότητά του στο σημερινό μπουρδέλο που λέγεται Ελλάδα. Λουκάνη, και πες της κάτι. Έχω και να τρολάρω κάτι κυβερνητικούς μαλάκες εδώ πέρα. Τι είναι για σένα παιδικότητα, Σάρα? Σχολείο, διάβασμα, παιχνίδι με τα αδέλφια μου, ελληνική ταινία. Και αυτά αστέρια σαν και σένα είναι. Μεσημέρια Κυριακής με τον παπά και τη μαμά, τον παππού και τη γιαγιά με λεμονάτο στο φούρνο. Να κάνουμε κουμπάντο ένα στη ζωή του άλλου, Η γιαγιά με το λεμονάτο στο φούρνο πώς είναι, νόστιμη, νόστιμη. Να είδες, αυτές οι ανέμελες Κυριακές με όλη σου την οικογένεια που σου αρέσουν τόσο πολύ κινδυνεύουν να χαθούν με το άνοιγμα των μαγαζιών. Εγώ προσωπικά χαίστηκα για τις ελληνικές οικογενειακές Κυριακές. Σε λίγο θα μας πεις να πάμε και στην εκκλησία. Μάρα, ειδικά για την περίπτωσή σου, η εκκλησία δεν θα σου έκανε κακό. Α, εμένα μου αρέσει η εκκλησία. Σώπα ρε φίτουλα, απίστευτο. Λουκάνη και με βρίζει, πες κάτι. Είσαι και ματηριάρα. Επιτέλους, παιδιά, φτάνει! Αδυνατείτε και οι δύο να συλλάβετε τη σημασία όλων αυτών. Σταματήστε να τσακώνεστε. Βάλτε την καρδιά και το μυαλό σας να δουλέψει και φτιάξτε μια χώρα σωστή. Φτιάξτε μια χώρα σωστή. Ωραία, πάει. Τον χάσαμε τον Λουκάνικο. Η Σάρα και η Μάρα κατέβηκαν στο Σύνταγμα. Πείτε στους φίλους σας να κατεβούν, εδώ είναι όλα πιθανά. Ζήτω η δημοκρατία, ποτέ δεν θα παραδοθούν. Μα το κακό είναι απάντη, μα πρέπει να